Καλώς ήλθες στο Δημήτρης Love Science. Είμαστε στη φυσική κατεύθυνση της Δευτέρας Λυκείου, στην οριζόντια βολή και σήμερα θα δούμε μαζί μια πολύ ενδιαφέρουσα άσκηση. Το επίπεδο δυσκολίας της άσκησης αυτής ίσως είναι λίγο παραπάνω από το μέσο. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Πριν ξεκινήσουμε, να σου θυμίσω ότι καταβάλω μια προσπάθεια ανεβάζοντας κάποια βίντεο με μοναδικό σκοπό να βοηθήσω όποιον μαθητή θέλει και παρακολουθεί τα βίντεο αυτά. Θα εκτιμούσα λοιπόν αν έβλεπα σχόλια κάτω στο βίντεο, δηλαδή αν σου άρεσε ή δεν σου άρεσε, και βέβαια το να κάνεις εγγραφή και να πατήσεις το καμπανάκι για να λαμβάνεις τις ειδοποιήσεις. Και γιατί όχι, να ενημερώσεις και γνωστούς φίλους και συμμαθητές, ώστε και αυτοί με τη σειρά τους, εφόσον ενδιαφέρονται, να κάνουν εγγραφή στο κανάλι. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Μου λένε ότι από ένα σημείο α ενός κεκλειμένου επίπεδου με γωνία κλίσης φ 45 μοίρες βάλετε ένα σώμα με οριζόντια ταχύτητα v0. Μου ζητάνε να προσδιορίσω πρώτον τον χρόνο πτώσης του σώματος στο κεκλειμένο επίπεδο εδώ σε ένα σημείο γ. Δεύτερον, μου ζητάνε να προσδιορίσω το βεληνικές του σώματος στο κεκλειμένο όμως επίπεδο. Δηλαδή, ουσιαστικά παιδιά μου ζητάνε να προσδιορίσω την απόσταση ΑΓ. Και τρίτον, μου ζητάνε να προσδιορίσω την χρονική στιγμή T1, κατά την οποία το σώμα θα έχει την μέγιστη απομάκρυνση από το κεκλειμένο επίπεδο. Θα έχει τη μέγιστη απόσταση δηλαδή από το κεκλειμένο επίπεδο. Πάμε να δούμε πώς θα λύσουμε την άσκηση αυτή. Στο σημείο αυτό θα σου έλεγα να κάνεις μία παύση στο βίντεο και να προσπαθήσεις μόνη και μόνος να λύσεις την άσκηση και έπειτα να επιστρέψεις για να επιβεβαιώσεις την ορθότητα των αποτελεσμάτων και της μεθόδους. Εδώ, εγώ όπως βλέπετε δεν έχω να κάνω σε τίποτα με το οριζόντιο επίπεδο, το οποίο όμως το χρειάζομαι. Άρα αυτό το οποίο θα κάνω είναι να μεταφέρω το οριζόντιο επίπεδο εδώ. Και όπως βλέπεις έχω αυτή εδώ την ευθεία που είναι παράλληλη με το οριζόντιο επίπεδο και αυτές οι δύο ευθείες τέμνονται από το κεκλειμένο και επομένως αυτή εδώ η γωνία είναι επίσης φ. Γιατί είναι εντός, εκτός και επί τα αυτά μέρη. Και βέβαια επειδή η γωνία είναι 45 μοίρες, φαντάζομαι έχεις μάθει ήδη ότι η εφαπτωμένη των 45 μοίρων είναι, να το γράψω εδώ, η εφαπτωμένη των 45 μοίρων ισούται με την μονάδα. Γιατί γωνία 45 μοίρων έχει ίδιο ημίτονο και συνημίτονο, είναι ρίζα 2 δεύτερα, άρα λοιπόν ημίτονο δια συνημίτονο που μου κάνει εφαπτωμένη είναι μονάδα. Και μια και ανέφερα την εφαπτωμένη, αυτό εδώ είναι το χ, είναι η οριζόντια απόσταση που θα διανύσει το σώμα και αυτό εδώ είναι το ψ, η κατακόρυφη δηλαδή απόσταση που θα διανύσει το σώμα εκτελώντας ελεύθερη πτώση στο κατακόρυφο άξονα ΕΟΚ, ευθύγραμμη μαλλική κίνηση, στον οριζόντιο. Παρατηρώ εδώ ότι η εφαπτωμένη της φ λοιπόν ισούται με απέναντι κάθετη που είναι το ψ προς προσκύμενη κάθετη που είναι το χ. Όμως αν θεωρήσω ότι είναι τεπί ο χρόνος της πτώσης, αυτό το χ παιδιά δεν θα είναι το βχ τεπί, και επειδή η βχ η οριζόντια ταχύτητα είναι η v0, άρα αυτό θα είναι v0 τεπί.
Στον κατακόρυφο άξονα το σώμα κάνει ελεύθερη πτώση και επομένως το ψ θα μου δίνεται από τη σχέση 1 δεύτερο G TP τετράγωνο. Έτσι δεν είναι? Παράλληλα όμως, αυτή εδώ τη σχέση μπορώ να τη μετασχηματίσω και να πω ότι η εφαπτωμένη των 45 μοιρών θα είναι ψ δια χ θα ισούται με μονάδα. Δηλαδή, από εδώ παιδιά τι παίρνω? Παίρνω ότι το χ ισούται με το ψ. Το καταλαβαίνουμε? Επειδή η εφαπτωμένη της φ, όπου η φ είναι 45 μοίρες, άρα η εφαπτωμένη είναι μονάδα, άρα το ψ δια χ είναι μονάδα, άρα το κλάσμα αυτό έχει τι? Τον ίδιο αριθμητή και παρονομαστή, άρα το χ ισούται με ψ. Ας ονομάσω αυτή τη σχέση σχέση 1, σχέση 2 και σχέση 3. Άρα λοιπόν, από τη σχέση 1 μέσω των 2 και 3 παίρνω ότι το V0 TP ισούται με 1 δεύτερο G TP τετράγωνο. Και εδώ με δεδομένο ότι το TP είναι ο χρόνος θετικός αριθμός, μπορώ να κάνω μία απλοποίηση, δηλαδή να διαιρέσω με TP και να πω ότι το V0 θα ισούται με 1 δεύτερο G TP και άρα μπορώ να λύσω ως προς TP το χρόνο πτώσης, να πολλαπλασιάσω με 2 παιδιά για να σκοτώσω το πλάσμα, άρα 2V0 ισούται με GTP και επομένως το TP θα ισούται με 2V0 δια G. Να λοιπόν ποιος είναι ο χρόνος της πτώσης. Απαντήσαμε λοιπόν ήδη στο πρώτο ερώτημα ότι ο χρόνος της πτώσης θα είναι 2V0 δια G. Πάμε λοιπόν τώρα να απαντήσουμε στο δεύτερο ερώτημα. Το δεύτερο ερώτημα μου ζητάει να προσδιορίσω το ΑΓ. Παιδιά, αυτό εδώ το τρίγωνο είναι ορθογώνιο τρίγωνο, έτσι δεν είναι? Άρα λοιπόν θα μπορούσαμε ενδεχομένως να εφαρμόσουμε το Πυθαγόριο θεώρημα. Εγώ όμως θα το κάνω με τριγωνομετρία και θα πω το εξής. Θέλω εγώ να εμπλέξω σε μία σχέση το ΑΓ με έναν από τους δύο εδώ γνωστούς πλέον, τα χ και τα ψ. Μπορώ λοιπόν να πάρω τι? Το ημίτονο που είναι απέναντι κάθετη προς υποτείνουσα ή το συνημίτονο που είναι προσκύμενη κάθετη προς υποτείνουσα. Θα προτιμήσω το χ που έχει πιο απλή σχέση. Καταλαβαίνετε τι εννοώ πιο απλή σχέση? Το χ είναι πρωτοβάθμιο, το χ είναι V0T, όπου το T το ξέρω ήδη. Ενώ το ψ είναι το 1 δεύτερο G τετράγωνο, γιατί να έχω τετράγωνα μέσα, δεν τα χρειάζομαι. Άρα λοιπόν εδώ παιδιά θα πω ότι το συνημίτονο της φ ισούται με προσκύμενη κάθετη προς υποτείνουσα και επομένως το ΑΓ το οποίο ψάχνω εγώ θα είναι το χ προς συνημίτονο φ, δηλαδή 45 μοιρών, και επομένως θα έχω χ που είναι το V0 TP προς συνημίτονο 45, δηλαδή V0 επί TP που είναι 2V0 δια G και όλο προς ρίζα 2 δεύτερα. Άρα λοιπόν εδώ πέρα έχω 2V0 τετράγωνο προς G και όλο προς ρίζα 2 δεύτερα. Κάνοντας το σύνθετο πλάσμα απλό θα έχω 4V0 τετράγωνο προς ρίζα 2G. Και εδώ, για να μην φωνάζουν και οι φίλοι μαθηματικοί, επειδή έχουμε άρρητο στον παρονομαστή, θα πολλαπλασιάσω με ρίζα 2 και τα δύο, τους δύο όρους του πλάσματος, αριθμητή και παρονομαστή, οπότε θα πάρω 4 ρίζα 2V0 τετράγωνο προς ρίζα 2 επί ρίζα 2 ρίζα 2 τετράγωνο, δηλαδή τετράγωνο και ρίζα θα φύγει, άρα θα πάρω 2G και επομένως αυτό θα μου κάνει, απλοποιώντας το 4 με το 2, 2 ρίζα 2V0 τετράγωνο προς G. Να λοιπόν που βρήκαμε το ΑΓ, δηλαδή το πόσο απέχει
το σημείο στο οποίο το σώμα θα πέσει στο κεκλειμένο επίπεδο από το σημείο α στο οποίο βλήθηκε αρχικά το σώμα. Και πάμε να απαντήσουμε και στο τρίτο ερώτημα. Να κρατήσω εδώ, παιδιά, σημείωση ότι αυτό είναι 2 ρίζα 2v0 τετράγωνο δια G. Πάμε λοιπόν στο τρίτο ερώτημα. Το σώμα λοιπόν είναι εδώ. Τι θα κάνει, παιδιά? Θα εκτελέσει οριζόντια βολή, έτσι δεν είναι? Βέβαια αυτό το κομματάκι δεν θα το διανύσει, το καταλαβαίνεις, γιατί θα χτυπήσει εδώ, στο γάμα. Ψάχνω λοιπόν εγώ το σημείο στο οποίο έχει τη μέγιστη απόσταση από το κεκλειμένο επίπεδο, το οποίο είναι εδώ, μέγιστη απόσταση τι σημαίνει? Εδώ, αυτή η κάθετος, να είναι η μεγαλύτερη δυνατή. Αν εγώ, παιδιά, εδώ σχεδιάσω την ταχύτητα του σώματος, θα έχω τι? Καταρχήν, σε ό,τι αφορά τις συνιστώσεις, θα έχω ότι έχει εδώ μια ταχύτητα v0 και έχει και μια κάθετη ταχύτητα vψ, και εδώ θα έχω λοιπόν την συνισταμένη v, η οποία θα είναι τι, παιδιά? Θα εφάπτεται στην παραβολή μου, έτσι δεν είναι? Το καταλαβαίνουμε αυτό? Θα εφάπτεται στην παραβολή. Γιατί ξέρουμε ότι σε οποιοδήποτε σημείο αναζητήσω την ταχύτητα, αυτή θα είναι τι? Εφαπτώμενη στην τροχιά του σώματος. Εφαπτώμενη στην παραβολική τροχιά του σώματος. Αφού λοιπόν εδώ έχω ότι η ταχύτητα εφάπτεται στην τροχιά, σε αυτό εδώ το σημείο δ, αυτό λοιπόν σημαίνει ότι η ταχύτητα στο δ ως διάνυσμα θα είναι τι? Παράλληλο με το ΑΓ. Δηλαδή, παιδιά, εδώ η ταχύτητα έχει γίνει παράλληλη. Έχει γίνει παράλληλη με το κεκλειμένο επίπεδο. Το καταλαβαίνουμε αυτό? Άρα λοιπόν, για να το σκεφτούμε λίγο, πρέπει εδώ μέσα να μπλέξουμε κάπως τη γωνία φ, παιδιά. Για να δούμε λίγο αυτή εδώ, παιδιά, τη γωνία. Και να τη συγκρίνουμε με τη φ. Για πρόσεξε, η v0 είναι παράλληλη με το οριζόντιο. Η ΑΓ είναι παράλληλη με το v. Το βλέπεις αυτό? Μπορείς να το δεις? Δηλαδή, αυτή η γωνία, παιδιά, είναι φ. Το καταλαβαίνουμε πως είναι? Για πρόσεξε, οριζόντιο και κλειμένο. Οριζόντια ταχύτητα v δ. Το βλέπεις? Αυτή είναι παράλληλη με αυτή, αυτή είναι παράλληλη με αυτή. Δηλαδή, αυτή η γωνία και αυτή η γωνία είναι ίσες. Άρα λοιπόν, να το, εκεί είναι η φ. Άρα λοιπόν, αν εγώ πάρω την εφαπτωμένη της φ εδώ, τι θα έχω? Θα έχω ότι η εφαπτωμένη της φ ισούται με απέναντι κάθετη, που είναι η β, προς προσκύμενη κάθετη, που είναι η v0. Το καταλαβαίνουμε? Όμως, παιδιά, η vψ δεν είναι το T1, όπου T1 είναι η χρονική στιγμή για την οποία μιλάμε. Άρα λοιπόν εδώ θα έχω ότι το T1 προς v0 θα ισούται με εφαπτωμένη 45 τη μονάδα. Άρα λοιπόν το v0 είναι T1 και επομένως η χρονική στιγμή T1 θα είναι το v0 δια G. Το καταλαβαίνουμε αυτό? Το κλειδί εδώ είναι αυτή η γωνία, παιδιά. Αν καταλάβουμε ότι αυτή η γωνία και αυτή είναι ίσες, η άσκηση είναι πάρα πολύ απλή. Να λοιπόν και η χρονική στιγμή κατά την οποία η απομάκρυνση του σώματος από το κεκλειμένο επίπεδο θα είναι η μέγιστη, η μεγαλύτερη δυνατή. Θα είναι δηλαδή πάνω στο πικ της παραβολής, να σας το πω απλά γιατί ακόμα στα μαθηματικά δεν έχετε κάνει παραβολές. Θα είναι δηλαδή στο ψηλότερο σημείο μετρώντας το ύψος από το κεκλειμένο επίπεδο. Αυτή λοιπόν ήταν η σημερινή άσκηση. Ελπίζω να σου άρεσε και να σε βοήθησα έστω και λίγο στο να κατανοήσεις λίγο βαθύτερα
το θέμα της οριζόντιας βολής, αλλά και γενικότερα να δεις μια προσέγγιση έτσι λίγο πιο βαθιά στο κομμάτι του φυσικού τρόπου σκέψης. Περιμένω κάτω στα σχόλια τις ερωτήσεις και τις απορίες σου και γιατί όχι να την προτείνεις και το δικό σου τρόπο λύσης. Και θα προσπαθήσω να ανταποκριθώ το συντομότερο δυνατόν. Δεν μένει παρά να σας ευχαριστήσω που παρακολουθήσατε το βίντεο αυτό. Καλή συνέχεια, να είστε όλοι καλά.